Έχει γεμίσει το ίντερνετ με αυτό το hack για να δεις αν το προζύμι σου επιπλέει. Θα επιβεβαιώσω αυτό το μύθο, αλλά θα το καταρρίψω και λίγο και θα σας εξηγήσω αμέσως γιατί. Βλέπουμε ότι από τα 3 φλιτζανάκια που έχω εδώ, στα 2 φλιτζανάκια, σε αυτό το οποίο έχει το προζύμι, το οποίο δεν έχει φουσκώσει ιδιαίτερα, έχει κάτι στον πάτο. Αυτό το οποίο έχει ένα προζύμι που έχει μεν διπλασιαστεί, είναι αυτό που είχα βάλει στο ψυγείο, το έβγαλα τελικά για να το χρησιμοποιήσω, και έχει αυτή την επιφάνεια με τις φούσκες και αέρα μέσα του. Βλέπουμε ότι πάλι πήγε στον πάτο, και αυτό το οποίο δεν έχει φουσκώσει σχεδόν καθόλου, δεν είναι ακόμα έτοιμο, επιπλέει. Γιατί η σύστασή του είναι πιο υδαρής. Άρα δεν θα συγκρίνω ποτέ ένα προζύμι το οποίο έχει σωστή σύσταση, σαν χυλόγια pancakes, με ένα προζύμι το οποίο είναι πιο υδαρές. Φεύγει. Δεν είναι καλό κριτήριο. Δεν θα ξεκινήσω ποτέ να κάνω ψωμί με ένα προζύμι το οποίο είναι σε μορφή χυλού, αλλά το βλέπω ότι με το που το βάζω στο νερό πάει και κάθεται κάτω. Θέλει ακόμα χρόνο, ίσως ακόμα ένα τάισμα. Αυτό το προζύμι το οποίο το βλέπω ότι δεν πήγε κατευθείαν στο πάτο και πάει να ανέβει, σημαίνει ότι θέλει λίγο χρόνο ακόμα. Και όταν θα φτάσει στο απόλυτο πικ του, αυτό θα είναι έτοιμο για να κάνουμε ψωμί. Επειδή κακά τα ψέματα το κριτήριο είναι πάρα πολύ απλό, αν δεν έχεις καλό προζύμι δεν θα φουσκώσει το ψωμί, για μένα αξίζει να περιμένεις. Άρα τι περιμένουμε? Ένα προζύμι το οποίο θα έχει σφιχτή μορφή, φούσκες στην επιφάνεια, να καταλαβαίνουμε ότι έχει αέρα, ένα προζύμι το οποίο τουλάχιστον έχει διπλασιαστεί, και μπορείς να κάνεις και το τεστ με το νερό αν επιπλέει. Yes!